Έχετε σκεφτεί ποτέ, μα ποτέ όμως, πως μια απλή, φευγαλαία σκέψη που περνά από το μυαλό μας μπορεί να είναι κάτι πολύ παραπάνω? Κάτι με ουσία δηλαδή. Ακριβώς. Σήμερα θα βουτήξουμε σε μια ιδέα που ομολογουμένως είναι συναρπαστική. Την πιθανότητα ο εσωτερικός μας κόσμος, οι σκέψεις, τα συναισθήματα να μην είναι απλά μια αντίδραση σε όσα γίνονται γύρω μας. Αλλά να τα διαμορφώνει κιόλας. Αυτή είναι κεντρική ιδέα. Ότι τα πάντα, μέσα και έξω μας, έχουν μια δόνηση, μια ενέργεια. Είμαστε σαν πομπή, ας πούμε, που εκπέμπουμε συνεχώς μια ενεργειακή υπογραφή. Μια υπογραφή που δείχνει πώς νιώθουμε κατά βάθος. Ακριβώς. Και το ερώτημα που γεννιέται είναι, σχεδόν προκλητικό θα έλεγα, μήπως η ποιότητα αυτών των δονήσεων, η συχνότητα των σκέψεων μας, καθορίζει τι τραβάμε στη ζωή μας? Ενδιαφέρον ερώτημα. Ας το δούμε λίγο πιο βαθιά. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από τη ρίζα, τις σκέψεις. Η οπτική που συναντήσαμε λέει πως κάθε σκέψη είναι σαν να στέλνει ένα σήμα στο σύμπαν. Ένα σήμα, Και τι γίνεται με αυτό το σήμα? Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Η υπόθεση είναι πως αυτό το σήμα γυρίζει πίσω. Πάντα. Στην πηγή. Μάλιστα. Άρα, αν σκέφτομαι συνέχεια αρνητικά... Ναι, αν κυριαρχεί η αποθάρρυνση, η λύπη, ο θυμός, ο φόβος, η θεωρία λέει πως αυτό που λαμβάνεις πίσω τείνει να έχει την ίδια, γεύση. Άρα δεν είναι απλά να νιώθεις καλά για να νιώθεις καλά. Όχι ακριβώς. Είναι σαν να καλλιεργείς ενεργά ένα εσωτερικό περιβάλλον που μετά ευνοεί και τις εξωτερικές καταστάσεις να είναι θετικές. Ναι. Και αυτό, ξέρεις, κολλάει πολύ ωραία με την αρχή του συντονισμού. Αυτό που λέμε τα όμοια έλκονται. Σε δονητικό επίπεδο δηλαδή. Ελκύονται. Αυτό μας φέρνει, πολύ φυσικά νομίζω, στις συναναστροφές. Τους ανθρώπους γύρω μας. Ακριβώς. Οι άνθρωποι με τους οποίους περνάμε χρόνο φαίνεται πως επηρεάζουν αυτή την εσωτερική μας κατάσταση. Το να είσαι με άτομα χαρούμενα, αισιόδοξα, αποφασισμένα, μπορεί να σε ανεβάσει. Ναι, το νιώθει κανείς αυτό. Ενώ αντίθετα, η συχνή επαφή με άτομα που συνέχεια γρινιάζουν, κριτικάρουν, εστιάζουν στο αρνητικό, μπορεί, σύμφωνα πάντα με αυτή την οπτική, να σε ρίξει ενεργειακά. Και κάπου εδώ η συζήτηση γίνεται ακόμα πιο χειροπιαστή, θα έλεγα. Αγγίζει τις αισθήσεις μας. Πάμε στη μουσική, για παράδειγμα. Η μουσική. Πόσο μας επηρεάζει? Λένε πως στίχοι που μιλάνε συνέχεια για απώλεια, προδοσία, θλίψη, δεν είναι απλά λόγια. Όχι βέβαια. Μπορούν να διαμορφώσουν τη διάθεσή μας και κατ' επέκταση αυτή την ενεργειακή υπογραφή που λέγαμε. Ακριβώς. Και η μουσική που σε εμπνέει, που σου δίνει χαρά, μπορεί να κάνει το ακριβώς αντίθετο, να σε ανυψώσει. Λογικό ακούγεται. Και το ίδιο μοτίβο φαίνεται να ισχύει και για το τι παρακολουθεί κάποιος. Ξέρεις, τηλεόραση, ταινίες, ειδήσεις. Δηλαδή προγράμματα γεμάτα δυστυχία, βία, αρνητικότητα. Ναι. Η αντίληψη που προβάλλεται είναι πως ο εγκέφαλος μπορεί να αντιδρά σαν να τα ζει αληθινά, να απελευθερώνει ουσίες που επηρεάζουν την εσωτερική μας κατάσταση. Wow. Άρα η προτροπή είναι να διαλέγουμε συνειδητά τι βάζουμε στο μυαλό μας, τι ακούμε, τι βλέπουμε. Ακριβώς. Να διαλέγουμε ερεθίσματα που μας κάνουν να νιώθουμε καλά, που μας τρέφουν ψυχικά. Και συνδέοντας όλα αυτά τα κομμάτια, φτάνουμε και στο άμεσο περιβάλλον μας. Το σπίτι μας, το γραφείο μας. Ακριβώς. Η κατάσταση του χώρου μας λέγεται πως και αντικατοπτρίζει, αλλά και επηρεάζει την εσωτερική μας τάξη. Ένας χώρος ακατάστατος, παραμελημένος. Μπορεί να σε βαρύνει. Ναι, κάπως έτσι. Η φροντίδα του χώρου, η οργάνωση, η καθαλιότητα δεν είναι απλά πρακτικά ζητήματα. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, είναι σαν να δηλώνεις ότι είσαι έτοιμος για θετικότητα. Ενδιαφέρουσα σύνδεση. Και βέβαια υπάρχει η δύναμη του λόγου, το πώς μιλάμε για τους άλλους, για τις καταστάσεις. Η γρίνια, το κουτσομπολιό. Ναι, η εστίαση στο δράμα. Όλα αυτά παρουσιάζονται ως παράγοντες που μειώνουν αυτή την ενεργειακή συχνότητα. Άρα, το να τα αποφεύγουμε είναι σημαντικό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και το να αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τις επιλογές μας. Αυτό τονίζεται πολύ. Λοιπόν, μέσα σε όλη αυτή την ανάλυση υπάρχει κάποιο αντίδοτο, κάτι του προτείνεται ως λύση. Κοιτά, τα κείμενα φαίνεται να συγκλίνουν σε μια λέξη. Ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη. Ναι.
Εξηγείται πως η συνειδητή εστίαση σε όσα έχουμε, το να λέμε ευχαριστώ για τα πάντα και τα καλά, αλλά και τις δυσκολίες που μας έμαθαν κάτι. Ακόμα και για τα δύσκολα. Ακόμα και γι' αυτά. Λένε πως δράσαν ισχυρός μετασχηματιστής της εσωτερικής μας κατάστασης. Δεν είναι απλά μια σκέψη. Είναι στάση ζωής δηλαδή. Μια πρακτική. Μια καθημερινή πρακτική ακριβώς. Άρα, ποιο είναι το συμπέρασμα? Η προοπτική που εξετάσαμε υποστηρίζει πως η ευγνωμοσύνη λειτουργεί σαν μαγνήτης. Ανοίγει τον δρόμο για περισσότερα θετικά πράγματα. Βλέπουμε λοιπόν πως όλα συνδέονται. Οι σκέψεις, οι άνθρωποι γύρω μας, τι ακούμε, τι βλέπουμε, ο χώρος μας, τα λόγια μας. Και η ευγνωμοσύνη. Όλα μαζί συνθέτουν την εσωτερική μας κατάσταση. Και αυτή η κατάσταση φαίνεται να παίζει καθοριστικό ρόλο στο τι προσελκύουμε και τι βιώνουμε. Πραγματικά δίνει τροφή για σκέψη. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη, ίσως για προβληματισμό. Αν δεχτούμε, έστω και σαν υπόθεση, πως ο εσωτερικός μας κόσμος προβάλλεται προς τα έξω, με ποια μικρή, ίσως ανεπαίσθητη αλλαγή θα μπορούσε κανείς να πειραματιστεί σήμερα? Μια μικρή αλλαγή. Ναι, στον τρόπο σκέψης, σε μια λέξη που θα αποφύγει, σε μια μικρή τακτοποίηση στο γραφείο του. Απλά για να δει, με περιέργεια, αν αλλάξει κάτι στην αίσθησή του ή στις συναντήσεις της ημέρας. Τι λες? Πολύ ενδιαφέρουσα πρόκληση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σε αυτή την ανάλυση. Η δύναμη της συνειδητής επίγνωσης ίσως είναι πολύ μεγαλύτερη από όσο φανταζόμαστε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Να είστε καλά.